τώρα και για όποιο παιδάκι θέλει να δει πώς δουλεύει η απαγωγή σε άτομο, γιατί είναι μια περίεργη διαδικασία που σας μπερδεύει συνήθως. Λοιπόν, υπάρχει η ευθύ απόδειξη. Πρόσεξε τώρα τι λέει το πρώτο ερώτημα. Αν ο α λέει είναι ρητός, δηλαδή δεκαδικός, κλάσμα, δεκαδικός περιοδικός. Κλάσμα σκεφτείτε εσείς. Και ο β είναι άρρητος. Δηλαδή δεν είναι ρητός. Δεν μπορεί να γραφτεί σαν κλάσμα. Πέστε μου μερικούς άρρητους αριθμούς. Η ρίζα του 2, το π, το 3,14 περίπου. Ωραία. Αν έχουμε λοιπόν ένα ρητό και ένα άρρητο, εμείς πρέπει να αποδείξουμε ότι το α συν β θα είναι επίσης άρρητος. Δηλαδή, αν αυτός είναι ρητός και αυτός εδώ πέρα είναι άρρητος, το άθροισμά τους, να προσθέσω ένα ρητό και έναν άρρητο, το αποτέλεσμα θα είναι άρρητος. Αυτή είναι μια συνεπαγωγή η οποία δεν μπορεί να γίνει με ευθύ απόδειξη. Τι σημαίνει ευθύ απόδειξη? Δεν μπορώ εγώ να πω αν ο α είναι ρητός και ο β είναι άρρητος και να φτάσω εδώ. Δεν μπορώ. Αυτό λέγεται ευθύ απόδειξη. Να χρησιμοποιήσω τα δεδομένα μου και να καταλήξω σε αυτό που μου ζητάνε. Αυτό δεν μπορώ να το κάνω. Γι' αυτό θα χρησιμοποιήσω τη μέθοδο που λέγεται απαγωγή σε άτομο. Η απαγωγή σε άτομο είναι αυτή που αρνείται αυτό που θέλουμε να δείξουμε. Εμείς θέλουμε να δείξουμε ότι το α και β είναι άρρητος. Εμείς τι θα πούμε? Έστω ότι το α και β τι? Είναι ρητός. Δηλαδή δεν είναι άρρητος, με λίγα λόγια. Θα πούμε και θα ξεκινήσουμε, παρακαλώ, με ότι το α και β είναι ρητός, δηλαδή δεν είναι άρρητος. Εμένα μου λέει δείξε ότι είναι άρρητος. Εγώ του λέω δεν είναι άρρητος. Και το θέμα είναι μετά από κάποια διαδικασία να καταλήξω σε κάτι που δεν μπορεί να συμβαίνει και που θα το πω άτοπο. Θα προσπαθήσω δηλαδή, ξεκινώντας από το ότι το α και β είναι ρητός, να καταλήξω σε κάτι άτοπο, σε κάτι που δεν είναι δυνατό να σημαίνει. Οπότε, εγώ θα καταλήξω σε ένα λάθος συμπέρασμα, δηλαδή σε άτοπο, γιατί είχα πει ότι είναι ρητός και αυτό ήταν λάθος που ξεκίνησα από εκεί. Επομένως, ο α και β δεν μπορεί να είναι ρητός, άρα θα είναι άρρητος. Λοιπόν, προσέξτε. Επειδή ο α και β είναι ρητός, ας το δώσουμε ένα όνομα και ας το πούμε έστω γ. Δηλαδή, ότι το α και β θα κάνει ένα γ, όπου αυτό το γ θα είναι ρητός, δηλαδή κλάσμα με λίγα λόγια, Ωραία. Αυτός ο β είναι άρρητος, έχουμε πει. Επειδή και αυτός είναι ρητός και ο γ είναι ρητός, δεν μπορώ να τους πάω τους ρητούς στο ίδιο μέλος. Δηλαδή, να πάω το α δεξιά, στο δεξιμέλος, στο δεύτερο μέλος. Να λύσω ως προς β. Πόσο θα κάνει το β από αυτή τη σχέση? Α πλην γ. Γ πλην α, γιατί το γ είναι στο δεύτερο μέλος και το α έρχεται από το πρώτο στο δεύτερο, οπότε το α αλλάζει πρόσημο, το γ. Ωραία, τώρα θέλω να ρωτήσω κάτι. Τι είναι το γ, λοιπόν, είπαμε? Ρητός, άρα κλάσμα. Τι είναι το α? Ρητός, άρα κλάσμα. Αν από ένα ρητό, ένα κλάσμα, αφαιρέσω ένα άλλο κλάσμα, το αποτέλεσμα τι θα είναι? Άμα από ένα κλάσμα αφαιρέσω ένα άλλο κλάσμα, τι θα πάρω? Κλάσμα. Άρα αυτός εδώ είναι ρητός. Ωραία. Δηλαδή ποιος είναι ρητός? Το β. Το β ρητός. Τι μας λέει η υπόθεσή μας? Άρα, άτοπο. Δηλαδή εγώ έδειξα ότι το β είναι ρητός, οπότε γράφω ότι αυτό είναι άτοπο, αφού το β είναι άρρητος. Γιατί κατέληξα σε άτοπο? Γιατί ξεκίνησα από κάτι που είναι λάθος. Ποιο ήταν το λάθος που είπα? Είπα έστω ότι το α και β είναι ρητός. Από αυτό ξεκίνησα και γι' αυτό το λόγο κατέληξα σε ένα συμπέρασμα που δεν μπορεί να ισχύει και το λέμε άτοπο. Άρα, τι θα γράψω εδώ στο τέλος? Άρα, αφού κατέληξα σε κάτι άτοπο, κακώς είπα ότι το α και β είναι ρητός. Τι θα είναι το α και β, λοιπόν? Άρρητος. Εντάξει, το καταλάβατε? Ναι, είναι λίγο περίεργο.
Θέλετε να προσπαθήσουμε μαζί με τον ίδιο τρόπο να κάνουμε και το δεύτερο ερώτημα ή μάλλον να σας αφήσω το δεύτερο ερώτημα να το κάνετε σπίτι σας. Ναι. Πάμε στο δεύτερο ερώτημα, λοιπόν. Πάμε μαζί. Πάλι τα ίδια. Ο α είναι ρητός, δεν κάνει 0 και ο β είναι πάλι άρρητος και θέλουμε να δείξουμε ότι το α επί β είναι άρρητος. Ναι. Λοιπόν, τι είπαμε ότι κάνουμε. Εμείς θέλουμε να αποδείξουμε ότι το α επί β είναι άρρητος και εμείς τι λέμε για να πάμε σε άτομο. Έστω. Πολύ ωραία, μπράβο. Πάρα πολύ ωραία. Και αφού είναι κάποιος ρητός, τον ονομάζουμε κάπως. Πώς να τον πούμε. Το γάμα. Γάμα, είναι ανεξάρτητο. Ναι. Ό,τι θέλετε. Εντάξει. Άρα, το α επί β θα κάνει γάμα, όπου ο γάμα είναι ρητός. Δεν έχει καμία σχέση με το προηγούμενο γάμα. Και ποιος άλλος είναι ρητός. Και το α είναι ρητός. Όπως και προηγουμένως, τους ρητούς τους πήγα μαζί. Δηλαδή, πώς θα πάνε το γάμα με το α μαζί. Εδώ είναι πολλαπλασιασμός. Περιμένω. Παιδιά, εδώ είναι πολλαπλασιασμός. Να ρωτήσω κάτι άλλο. Αν είχατε 3β ίσον 7, πώς θα ξεφορτώνω σας. Β ίσον 7 τρίτα. Δηλαδή και τα δύο μέλη. Γάμα προς α. Έτσι, όχι α προς γάμα. Εντάξει. Άρα, θα διαιρέσουμε με το α και τα δύο μέλη. Γι' αυτό σας δίνει ότι το α είναι διάφορο του μηδενός. Και άρα το β, πώς μου είπατε ότι θα κάνει. Γάμα προς α. Διαιρούμε με το α. Ο γάμα είναι κλάσμα, ρητός. Και ο α είναι ρητός κλάσμα. Άμα διαιρέσετε δύο κλάσματα, τι θα πάρετε. Κλάσμα. Άρα πάλι ρητός. Κλάσμα προς κλάσμα, θα κάνετε άκρισμα μέσα, θα σας βγει κλάσμα. Άρα βγάλαμε ότι ο β είναι ρητός. Είναι ο β ρητός. Άτομο. Γιατί στην υπόθεση τι μας έχουν δώσει. Άτομο αφού ο β είναι άρρητος. Και εμείς πήγαμε και τον βγάλαμε ρητό. Ο ρητός δεν μπορεί να είναι άρρητος και ο άρρητος δεν μπορεί να είναι ρητός. Άρα, εμείς καταλήξαμε σε άτομο, γιατί πάλι ξεκινήσαμε από λάθος αφετηρία. Ξεκινήσαμε από εδώ, και γι' αυτό καταλήξαμε σε κάτι λάθος. Άρα, ο α επί β δεν μπορεί να είναι. Τι. Άρα θα είναι. Ωραία. Άρα, λοιπόν, το α επί β είναι άρρητος, όπως θέλαμε. Δηλαδή, με λίγα λόγια, αν τον έχω ένα άρρητο και έναν άρρητο. Άμα είτε τους προσθέσω, είτε τους αφαιρέσω βέβαια, είτε τους πολλαπλασιάσω, είτε τους διαιρέσω, το αποτέλεσμα που θα προκύψει θα είναι άρρητος. Ναι, συμφωνώ, παιδιά. Συμφωνώ. Είναι λίγο κουραστικό και είναι και λίγο βασανιστικό να χρησιμοποιείς απαγωγή σε άτομο. Εδώ με τους ρητούς και τους άρρητους μπερδευόμαστε λιγάκι. Όμως είναι και αυτή μία μέθοδος. Θα τη δούμε και αργότερα. Δεν τη συναντάμε τόσο συχνά, αλλά τη βλέπουμε και στην τρίτη ηλικίου πολλές φορές. Ας πούμε, να σας πω ένα παράδειγμα. Θέλω να αποδείξω ότι μία εξίσωση ή μία συνάρτηση έχει ρίζα, δηλαδή μηδενίζεται. Πώς έχετε μία εξίσωση που έχει ρίζα, ας πούμε, το 1, σημαίνει ότι τη μηδενίζει αν το δεύτερο μέλος είναι 0. Και πολλές φορές δεν μπορούμε να πάμε με κάποιο τρόπο, λέμε έστω ότι δεν έχει ρίζα καθόλου, καταλήγουμε σε άτομο, οπότε λέμε αναγκαστικά θα έχει ρίζα. Σας λέω μια περίπτωση. Σπανίως βέβαια, αλλά υπάρχουν φορές που δεν μπορώ να κάνω αλλιώς. Εντάξει. Ωραία. Ναι, χαίρομαι. Κοιτάξτε τώρα. Ναι, έχεις δίκιο. Είναι δύσκολο. Θα σου πω κάτι. Εδώ θέλαμε να αποδείξουμε ότι κάτι είναι άρρητος. Το άρρητος με το ρητός είναι δύο πράγματα που το ένα αντικρούει το άλλο και δεν υπάρχει κάτι άλλο. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Δηλαδή, ο αριθμός είναι είτε ρητός είτε άρρητος. Αν λοιπόν εγώ πω ότι δεν είναι άρρητος, θα είναι ρητός και θα καταλήξω σε κάτι άλλο. Να σας πω κάτι που δεν μπορώ να κάνω απαγωγής άτομο. Αν, ας πούμε, έχω. Τι να πω τώρα. Ένα κουβαλάκι για τα μαλλιά και θέλω να αποδείξω ότι είναι ροζ. Αν εγώ πω έστω ότι δεν είναι ροζ,
Υπάρχουν εκατοντάδες επιλογές. Ναι, μπορεί να είναι οτιδήποτε. Μπορεί να είναι φούξιο, μπορεί να είναι λευκό, μπορεί να είναι μαύρο. Άρα, δεν μπορώ να πω έστω ότι δεν είναι ροζ, γιατί δεν είναι μόνο ότι έχω ένα ροζ και ένα κόκκινο και λέω έστω ότι δεν είναι ροζ, άρα να πω ότι είναι κόκκινο και να καταλήξω σε κάτι άτομο. Όταν δουλεύεις με άτομο, πρέπει να υπάρχει κάτι και το αντίθετο του. Τίποτα άλλο. Καταλάβατε τι λέω? Λοιπόν, θέλω να σας δείξω λίγο πώς θα δουλέψετε την άσκηση 5. Τι θέλω για την άλλη φορά, την είχαμε και για σήμερα, αλλά θα βοηθήσω λίγο στην 5. Εντάξει, και... Δεν άκουσα? Ναι. Και τις ασκήσεις που σας είχα βάλει για την τράπεζα και θα σας βάλω κι άλλες βέβαια, θα πάνε για τη Δευτέρα. Και θέλω και να προχωρήσω παρακάτω τη Δευτέρα οπωσδήποτε στη διάταξη. Εντάξει. Λοιπόν, εδώ έχετε ένα τρίγωνο ΑΒΓ και σας λέει, εντάξει δεν υπάρχει λόγος να ζωγραφίσετε ένα τρίγωνο, ότι το τρίγωνο είναι ισόπλευρο, δηλαδή τι σημαίνει ισόπλευρο, μου θυμίζετε? Ίσες, δηλαδή ότι α ίσον β ίσον γ θέλετε να δείξετε. Σε κάθε μια της περιπτώσεις που έχουμε από κάτω. Στην πρώτη περίπτωση θα σας θυμίσω μία ιδιότητα που υπάρχει στις αναλογίες. Θυμίζω, αν έχετε μια αναλογία α προς β ίσον γ προς δ ίσον ε προς ζ, δηλαδή αυτή είναι μια αναλογία με 3 κλάσματα. Αναλογία συνήθως λέμε όταν 2 κλάσματα είναι ίσα μεταξύ τους, που κάνετε χιαστή, που είναι μια πολύ συνηθισμένη ιδιότητα. Αν έχετε μία αναλογία τέτοια, τότε καθένα από αυτά τα κλάσματα είναι ίσο με ένα καινούριο κλάσμα που έχει για αριθμητή το άθροισμα των αριθμητών, δηλαδή α και γ και ε, και για παρανομαστή το άθροισμα των παρανομαστών. Αυτή είναι μια ιδιότητα στις αναλογίες, θα τη χρησιμοποιήσετε εδώ. Εντάξει. Όπως το βλέπεις, ναι. Δεν θα το κάνω, θα το κάνετε μόνοι σας. Ίσον. Ναι, και από κάτω. Ωραία. Τα υπόλοιπα θα τα σκεφτείτε μόνοι σας. Τώρα, για τη δεύτερη περίπτωση, θα σας συμβούλευα, επειδή αυτό είναι ίσο με αυτό και ίσο με αυτό, να το πείτε το καθένα λάμδα. Κάτι τέλος πάντων, αφού όλα αυτά είναι ίσα μεταξύ τους. Και να το πάρετε ένα-ένα. Α πλην β ίσον λάμδα και μετά από κάτω β πλην γ ίσον λάμδα και μετά από κάτω γ πλην α ίσον λάμδα. Εντάξει. Και μετά να σκεφτείτε τι θα τις κάνετε όλες αυτές μαζί. Ο στόχος σας και στα δύο ερωτήματα είναι να βγάλετε ότι το τρίγωνό σας είναι ισόπλευρο. Τι πρέπει να συμβαίνει για να είναι ισόπλευρο? Πρέπει τι να βγάλετε για να είναι ισόπλευρο? Μπράβο. Ο στόχος σας είναι λοιπόν να αποδείξετε ότι οι τρεις πλευρές είναι ίσες. Εντάξει. Αυτή λοιπόν είναι μια άσκηση που έχετε για την άλλη φορά. Ωραία. Από την τράπεζα σας είχα βάλει τη 13.472. Αυτή είναι εδώ, ναι. Άλλη. Και ποια άλλη? 14.489. Αυτή εδώ την τελευταία. Εντάξει. Ωραία. Και δεν θα κάνω κάτι άλλο, γιατί θέλω οπωσδήποτε τη Δευτέρα να μπούμε διάταξη. Εντάξει. Αυτά προς το παρόν. Τα λέμε. Have a nice weekend. Γεια σου, Έκτορα.